Hi guys, εκδεκάρι εδώ και σήμερα θα παίξουμε Roblox. Θα παίξουμε αυτό που σε κυνηγάει ένας ποντικάς. Ναι. Και πριν αρχίσουμε κάτι like και subscribe να φτάσουμε το στόχο που έχω πει. Βασικά, ναι, το στόχο που έχω πει. Άλλους 4 subscribers και πάμε 20k. 20 subscribers εννοώ. Και όταν πάμε 20 subscribers, νομίζω ότι θα μπορεί να αγοράσω ταμπάσκο, δεν είναι σίγουρο. Και θα φάω σε βίντεο. Ναι. Οπότε να το φτάσουμε. Και στους 30 subscribers, βασικά, ακούστε. Στους 20 subscribers θα φάω πιπέρι. Και άμα φτάσουμε 30 όμως θα φάω ταμπάσκο. Εντάξει. Γίναμε. Άμα έχω ταμπάσκο, δεν ξέρω. Μπορεί να κάνω... Όχι ρε μπρο, αυτό το σκάτω το ποντίκι με έπιασε. Τέλος πάντων, μπορεί να μην πάρω ταμπάσκο άμα το λέω σωστά, ναι. Μπορεί να μην πάρω γιατί δεν έχω εδώ στην περιοχή. Εντάξει, δεν πειράζει. Θα βρούμε κάτι άλλο να κάνουμε στους 20 subscribers που θα φτάσουμε. Οκ, εδώ το έχουμε πάρει το τυρί. Τρόμαξα! Φοβάμαι. Με κυνηγάει ένας πόντικας. Μπορώ να περάσω εδώ? Θα κρυφτώ εδώ. Να μην με βρει. Μη με βρεις πόντικα, σε παρακαλώ. Πόντικα. Έλα ρε πόντικα. Άμα σου δώσω, άμα σε πληρώσω. Σιγά να σου πληρώσω ρε. Ευχαριστέ. Θα σου δώσω τυρί. Ρε πού πετάγεσαι συνέχεια ρε πόντικα. Οκ. Ελπίζω να μην ξαναπεταχτεί ο πόντικας. Άμα ήταν και μπορούσε να μπεις μέσα στο game θα έμπαινα και θα το έριχνα μπουνιά, ναι. Αλλά άμα με έπιανε, δεν πειράζει. Τρέχα. Πόντικα. Εδώ. Το σκάμερ έρχεται ρε. Φοβάμαι λίγο. Μπέσα φοβάμαι. Εντάξει, δεν έκανα ρε, σιγά να φοβάμαι. Δεν ξέρω ρε μπρο. Πώς είναι ο σκάμερ. Σου πετάγεται από το πουθενά ο τύπος ρε. Please, όχι. Αλήθεια, δεν θα τερματίσουμε ποτέ. Τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Τι αυτή τη στιγμή που... έλα ρε μπρο. Στάματα να με κυνηγάς. Άντε ρε. Ο σκάμερ. Έλα πάτα. Εντάξει, ελπίζω να μην είναι από εδώ ο ποντικός. Άμα εμφανιστεί εδώ, μπρο δεν ξέρω τι θα γίνει. Δεν ξέρω τι είναι. Δεν ξέρω. Θα το ανακαλύψουμε μετά. Ευτυχώς δεν έχω δει ακόμα το πόντικα. Δεν λέω πόντικα και έχει πόντικο. Εντάξει, δεν πειράζει. Έχω χαθεί. Πόντικα. Όχι, please. Το χρειάζομαι. Τρόμασες. Έλα ρε πόντικα, όχι. Ο τυρί. Πάτα. Θα το παίρνει το τυρί. Παιδιά θα... Έλα και ανακαλύψαμε νέο μέρος. Ναι, ακούτε λίγο μπάλα τώρα γιατί παίζει Μουντιάλ Βραζιλία με Νορβηγία. Όποιος βλέπει αυτό το βίντεο και έχει δει αυτό το μάτς, να μου το γράψει σε σχόλια.
Δεν μπορώ, οι σκάμες. Δεν μπορώ άλλο. Γιατί ρε πόντικα, όλη την ώρα με κυνηγάς. Μόνο εμένα, τέρμα τον άφησες. Οκ. Άμα με πιάσεις άλλες 2 φορές, κλείνω το βίντεο, αλήθεια σου λέω. Αλήθεια. Τώρα που με βλέπεις, αλήθεια σου λέω, κλείνει το βίντεο. Άμα ξαναεμφανιστεί άλλες 2 φορές. Όχι, εδώ έχουμε έρθει, δεν μπορώ. Τρόμαξα. Πού είναι ο πόντικας, ρε? Τι έτρεμε η οθόνη. Όταν τρέμει η οθόνη, σημαίνει ότι έρχεται ο πόντικας. Μπρο, είχα βρει το πράσινο κλειδί και δεν το είχα πάει. Γιατί τρέμει? Sorry! Φοβάμαι, μπρο, φοβάμαι. Αυτό δεν... Ναι, αγνοήστε το αυτό, εντάξει, αγνοήστε το. Οκ, θα το πούμε λίγο σε λίγο. Εντάξει, επιστρέφω, επιστρέφω. Παιδιά, ακούστε, συνεχίζουμε και πάμε πάλι. Ελπίζω να έχουν κρατηθεί τα τυριά. Το ελπίζω, το ελπίζω. Έλα ρε με το ποτικό. Δεν με έπιασε. Πώς γίνεται αυτό? Δεν με έπιασε. Τρελό. Ω τυρί. Νάμι. Μπρο με κοροϊδεύεις τώρα. Πάλι από την αρχή. No. Τώρα θέλω να σπάσω το παιχνίδι, μπρο. Αυτός που έχει το παιχνίδι και δεν σου κρατιούνται τα τυριά, μπρο. Ναι. Τι ρεύεται, ρε, μπρο. Κάποιος ρεύεται. Τι κάνει? Κάπως έτσι. Αυτό είναι αυτό, τι κάνει κάποιος. Μήπως είναι ο πόντικας? Άμα είσαι πόντικας... Τρόμαξα. Όχι, μπρο, τρόμαξα. Μπρο, ποιος γράφει στο σχόλιο ότι φοβάμαι, μπρο. Αφάει μπάνα, αλήθεια λέω. Μπρο, εντάξει, μπρο, τζάμσκερ μου πετάχτηκε αυτό. Φοβήθηκα σε αυτό, εντάξει, μπρο, φυσιολογικό, Μην γράψετε κάτι στα σχόλια. Editor, μην γράφεις κάτι για μένα τώρα. Καλά, θα γράφει βλακίες. Πήρες ο ποντικός μέσα? Όχι. Παγκάρα. Γιατί ρεύεται? Μπρο, ο ποντικός ρεύεται, μπρο. Μη βγαίνεις εσύ, ρε, γιατί δεν κρύβεσαι? Πιστεύετε πρέπει να πάρω μικρόφωνο να ακούγομαι καλύτερα? Πιστεύετε να πάρω μικρόφωνο να ακούγομαι καλύτερα? Έλα ρε με το πόντικα το χοντρό. Οκ, εντάξει, δεν μπορώ άλλο. Με έπιασε ήδη 2 φορές νομίζω. Άμα είμαι λάθος, άντε πάμε μια άλλη φορά και άμα με ξαναπιάσει, δεν ξέρω, κλείνει το βίντεο. Ακούστε, να πάρω μικρόφωνο, τα μικρά τα μικροφωνάκια, να ακούγομαι καλύτερα, λέτε. Γράψτε μου στα σχόλια. Οκ, πάμε από εδώ. Ω, τυρί. Πάρ' το ρε. Μπράβο, goodbye.
Παταπίμ. Γιατί τρέχω τα βρένο, πώς μου έρθει. Να ξέρετε, αυτό τώρα το βίντεο το γυρνάω βράδυ, bro. Και με τα βράδια λίγο τρελαμένος. Εντάξει, πλάκα κάνω. Πλάς μου κάνει η βλακία για κάποιο λόγο, δεν ξέρω. Έλα ρε με το... Όχι, φύγε. Εντάξει. Τέρμα, εντάξει. Θα έχει και part 2, εντάξει. Θα κάνω και part 2. Εντάξει, να μην είστε παραπονεμένοι. Θα κάνω και part 2 και εκεί το παιχνίδι δεν θα κλείσει. Αν μην πιάνει ο ποντικάς. Άμα το θυμηθώ. Εντάξει. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Κάντε subscribe και like να φτάσουμε το στόχο μας. Και αυτό ήταν το βίντεο. Αντιός. Κάτσε ρε, πώς κλείνει. Εντάξει. Έλα ρε. Ναι, συγγνώμη τώρα γι' αυτό. Αν θέλετε...